Τελευταίο FNS καλοκαιριού 2012. Ρόμπι Πόλακ και Ντι Πάπα μπροστά μας. So what the fuck. So what the fucking what? Έτσι, όπα. Yeah. Can I get your hand to ride on? This piece of leg to fight on. But I'm not to fly my kite on. Do you wanna flash a light on? Take a look, it's on display for you. Coming down on not today. Did you meet your fortune teller? Get it off with no propeller. Do it up, it's on with Stella. What a way to finally smell her. Pick it up, it's not too strong for you. Take a piece and pass it on. Βασίλης Ράλης και μια δήλωση πριν την εκκίνηση. Είμαι πολύ συγκεκριμένος. Πάλι. Μη το μαρούλι στα δόντια φαίνεται. Όχι, εντάξει. Και η Ερμίνα θέλει να μας κάνει μια δήλωση. Θα είναι υπέροχη εμπειρία, Για άλλη μια φορά. Πες το, μην τρέπεσαι. Ωραία. Κάνουμε σας μια δήλωση. Πρώτη φορά βγαίνω, παιδιά. Πρώτη φορά βγαίνεις. Αλλά όλα καλά θα πάνε, εντάξει. Ωραία. Θα συγκρούμε την άκρη. Ο μαλλιάς της παρέας. Έτσι. Με τι λύσεσαι μόνο, πες μας, μόνο αυτό. Πετρέλαιο. Πετρέλαιο. Και θα δείτε, βλέπεις τουλάχιστον. Νομίζω ότι δεν βλέπεις. Κάτσε. Τώρα είμαστε όπως πρέπει.